Καλησπέρα. Μετά από λογοτέχνης να μιλάει μια δασκάλα, θα μιλήσω ως αναγνώστη. Τιμή μου να συμμετέχω στην παρουσίαση του βιβλίου του κ. Καζάκη. Γνώριζα τη γραφή του, τον πεζό λόγο, από τα 2 βιβλία που προηγήθηκαν, από τα άρθρα του και από τις παρεμβάσεις που στο διαδίκτυο για κάθε επίκαιρο θέμα. Σε μια συνάντησή μας μου ζήτησε τη γνώμη μου για κάτι που είχε γράψει. Ήταν τα ποίηματά του σε ελεύθερο στίχο. Τα διάβασα και ακολούθησε η συζήτησή μας στο πάρκο στο Βορρή. Εντυπωσιάστηκα και τον παρότρινα να τα εκδώσει, γι' αυτό στην αφιέρωση που μου έκανε του βιβλίου του, με θεωρεί ένοχη της έκδοσης. Ο τίτλος που επέλεξε, σαν δασκάλα θα τον εξηγήσω, «Δόκιμα» σημαίνει αξιόλογες προσωπικές απόψεις, κατά μένα. Ανάλεκτα, επιλεγμένες, διαλεγμένες και προσδόκιμα, αναμενόμενα και ευχόμαστε με αυτά που λέει. Η εικόνα του εξωφύλου είναι ένα γλυπτό του Μιχαήλ Άγγελου που αποπνέει μια καλλιτεχνική άβρα, ενώ η συμπαγή σφαίρα, η παραλληλόγραμμη βάση και το ημικύκλιο δηλώνουν τη ρεαλιστική οπτική του συγγραφέα στη ζωή. Το οπισθόφυλλο έχει την παρένεση που τον εκφράζει και ακολούθησε σε όλη του τη ζωή. Μη διστάσεις, μη δελεαστείς, οι πληγές θα ανθίσουν, ποτέ μην προδώσεις την ψυχή σου. Η αφιέρωση του βιβλίου του είναι στην Κυριακή μου που με φρόντισε και τα φρόντισε. Ρητορικό ερώτημα, σταματήσατε να τον φροντίζετε, γιατί έχει παρατατικό. Εκτιμώ ότι σε αυτή την ποιητική συλλογή ο κύριος Καζάκος γράφει ιδιώματα, συναισθήματα, στοχασμούς και παρακαταθήκες. Και ως αϊθαλής νέος κατανείπει το υλικό του με κέντρο τη νιώτη. Της ύστερης νιώτης, της νιώτης που έρχεται και της νιώτης της πρώτης. Στον πρόλογο του εξομολογείται τι τον απασχόλησε και αποτύπωσε στα χειρόγραφά του. Μας τα είπαν και οι άλλοι, αναζητήσεις βιωματικές, κοινωνικές, φιλοσοφικές, πολιτικές, ιστορικές, ελπίζοντας σε θετική προσφορά στο κοινωνικό και εθνικό ιστό. Ο Γιάννης Καζάκος, αγαπητός φίλος σε όλους μας, ενεργός πολίτης, θεμιστοκόλος νομικός, πολιτικός πατριώτης, ηγέτης, γνώστης της ιστορίας και της σύγχρονης πραγματικότητας, με θέσεις και επιχειρήματα, τα οποία εκφράζει με παρησία και χιούμορ. Έζησε και ζει μια ζωή γεμάτη δράσεις και εμπειρίες. Πολλών ανθρώπων είδεν άχτεα και νόων έγνων. Είδαν πολλά τα μάτια του στις γειτονιές του κόσμου. Τα αποστάγματα της σοφίας του, τα οποία περιέχονται στην ποιητική του ακροβασία, είναι μια χρήσιμη παρακαταθήκη για όλους μας. Προτείνει και παροτρύνει το καλό και αγαθό. Στα ποίηματά του αναζητά διακαώς την αλήθεια. Είναι μία, η μοναδική, η ολόλευκη, αψιμηθίωτη και λαμπερή. Σαγηνεύει με το λύκνισμα των λαγώνων της. Δίνει και δίνεται, μα δεν κατακτιέται. Απέτυχα να την κατακτήσω. Την αναζητούσα πάντα, μα δεν πιάνεται. Η αλήθεια πάντοτε αναζητιέται. Επιμένει, προσμένει, αισιοδοξεί ο ποιητής για δικαίωση και τη ζητάει τη δικαίωση ως εξής. Στέκεσαι και πολεμάς. Ματώνεις, μα δεν πέφτεις. Η προσμονή στο θρίαμβο
της αδέκαστης δίκης, η επιμονή στο κυνήγι της δικαίωσης θα φέρουν το φως στους μαυρισμένους τόπους. Καταγράφει και καταγγέλει την παράνοια της εποχής μας. Λέει, έσβησαν οι φωτιές της γνώσης, απόδρασαν τα αισθήματα, λιποτάκτησαν οι αισθήσεις της πραγματικότητας. Δεν κτίζονται ζωές με ψέματα και αίματα, ούτε οι κοινωνίες με εξόριστες μνήμες. Απογοητεύεται με την αχαριστία και την προδοσία και την περιγράφει. Δουλικός οικέτης μάταιας φιλοδοξίας, άθλιος χειριστής ανθρώπινων ψυχνών. Ένα βλέπει καταφύγιο σωτηρίας, την εξόντωση των σημερινών συντρόφων του και φανταστικών εχθρών του. Και δεν μετράει αυτός που είναι προδότης, εκείνο που πονάει είναι η προδοσία. Προβληματίζεται για την ηλεκτρονική διοίκηση. Καταγγέλει τους αρνητές του λόγου και της αστυνομίας. Ανησυχεί για τις αξίες που χάνονται, για τη διάρρηξη της κοινωνικής συνοχής και για την απάθειά μας σε κοινωνικά, εθνικά και πολιτικά θέματα. Γράφει, απούσα η εθνική και ηθική αγωγή των παιδιών μας. Χλωμή η ανάγκη για ανάληψη ευθυνών μας. Ανύπαρκτες πολιτικές και πνευματικές υπηρεσίες. Ανάλυτες στις εθνικές και ανθρώπινες οικεσίες. Βαρύ το φορτίο της ιστορικής παρουσίας. Ανησυχεί και αγωνιά για τις μέρες που έρχονται. Για την Ευρώπη που έχασε τον προσανατολισμό της. Για τον δυτικό κόσμο που ενδίδει στον δίθεν προοδευτισμό. Αρρύθμιτο πλήθος η Τουρκιά, η Ευρωπαϊκή αυτή τη φορά. Ο παγκόσμιος κουρσάρος έρχεται να σαρώσει λαούς, θεσμούς, πολιτισμούς. Και εμείς, γράφει ο ποιητής, υπογράφουμε το πρακτικό της αυτοκτονίας μας. Ιδανική αυτόχειρες. Αγωνιά για τις ειρήνες που παρασύρουν τους μεγαλύτερους και σαγηνεύουν τους νέους. Ήρθαν οι στρατευμένοι παιδοφύρες να κουρσέψουν τις ψυχές των παιδιών μας. Καυτές οι αλυσίδες που χαρκεύονται στο όνομα της τεχνητής νοημοσύνης. Ωστόσο, ελπίζει και αισιοδοξεί. Θα έρθει καιρός που ο κόσμος θα είναι θαλερός, άτρωτος στα πλήγματα των ρευμάτων, άγρυπνος θεραπευτής των τραυμάτων. Εκτός από τα φιλοσοφικοκοινωνικά ποίηματά του, έχει περιγράφει πολύ γλαφυρά τις ομορφιές του τόπου μας. Μάνη, Πήλιο, Εικόνιο. Για τη Μάνη. Προβάλλει η μανιάτικη χώρα, γατζωμένη σαν πεταλίδα στα βράχια. Άνθρωποι τη κτίσανε, με χέρια και νύχια. Της δώσανε τιμή, τη χαράξανε με αξίες, θεοποίησαν τη λευτεριά. Είναι στασίδι, περισυλλογής και δράσης. Είμαι κι εγώ μανιάτισσα και γι' αυτό το διάλεξα. Εκφράζει με περισσή ευαισθησία και τρυφερότητα συναισθήματα της άφατης αγάπης του στα εγγόνια του. Τα όσα γράφει στο Γιάννη εμέσως απευθύνονται σε κάθε έφηβο αγόρι ή κορίτσι, στα παιδιά και στα εγγόνια μας. Κράτησε τους ανέμους, κλείσε τα αυτιά σου στην οχλαβογοή, στείλωσε τα μάτια σου στην ίσια στράτα. Η πύλη του χρόνου είναι δική σου.
το ανέσπερο φως της καρδιάς σου να συντροφεύει το νου σου. Και στην Αμαριλίδα, την εγγονή, κόρη, κορούλα μου, βρύση, βρυσούλα μου, να κρατάς ελεύθερο το νου σου, κορούλα μου, ψηλή ραχούλα μου. Εκφράζει τα συναισθήματά του και για τους συνοδοιπόρους του και όσους σημάδεψαν την πρώτη του νιώτη. Ευγνωμονεί τη ζωή και το Θεό για την αϊθαλία του. Η ευρυμάθειά του, η διακειμενικότητα, Παπαδιαμάνης, Παλαμάς, Καριωτάκης, όλους τους έχει μελετήσει. Ο λεκτικός πλούτος από το ομηρικό ως το ευαγγελικό λεξιλόγιο, το γλαφυρό, λυρικό και αυστηρό ύφος του, η αλληγορία και ο συμβολισμός της ποίησής του, ιστριλατούν και γοητεύουν τον αναγνώστη. Στα ποίηματα του Γιάννη Καζάκου, ο αναγνώστης με την πρώτη ματιά θα νιώσει ότι διαβάζει μια ιστορία. Θα αναζητήσει το σημείο αναφοράς του ποιητή, την αιτία της γραφής του και το στόχο του, τα οποία δεν είναι σε όλα τα ποίηματά του εύκολο να ανακαλυφθούν. Ίσως χρειαστεί και δεύτερη ανάγνωση. Ένα όμως είναι βέβαιο, ότι είτε διαφωνεί, είτε συμφωνεί με τις απόψεις του ο αναγνώστης, θα προβληματιστεί επ' αγαθό. Δήμαρχε, ευχαριστώ που με εμπιστεύτηκες, με έκανες κοινωνό των προβληματισμών σου και πλάτινες με τις ποιητικές σου ακροβασίες οι σκέψεις μου. Περιμένω και το επόμενο πόνημά σου. Έχεις πολλά να δώσεις ακόμα και έχεις καιρό.